Αποκλειστική συνέντευξη με πολλές απαντήσεις προς διάφορες πλευρές, αλλά κυρίως προς την Περιφερειακή Αρχή του Αλέξανδρου Καχρημάνη, παραχώρησε στη Βήμα Τηλεόραση το βράδυ της Τρίτης ο Υφυπουργός Υποδομών Νίκος Ταχιάος, μετά τη φασαρία που προκάλεσε η αναφορά του σε λεφτόδεντρα που δεν υπάρχουν, προκειμένου να χρηματοδοτήσουν όλα τα αιτήματα της Υπήρου για οδικούς άξονες. Η φράση του Υφυπουργού Υποδομών σε μια τηλεοπτική εκπομπή της ΕΡΤ3 μαζί με τον Αντιπεριφερειάρχη Πρέβεζα Στράτο Ιωάννου, πως η Ελλάδα δεν έχει ανακαλύψει τα λεφτόδεντρα, με την οποία θέλησε να στείλει το μήνυμα ότι είναι πρακτικά αδύνατο για το ελληνικό κράτος να χρηματοδοτήσει όλους τους οδικούς άξονες που σήμερα μπορεί να ζητάει η Περιφερειακή Αρχή Καχρημάνη να κατασκευαστούν μέσα στα επόμενα χρόνια, υπόθηκε συνειδητά και την επανέλαβε ο κύριος Ταχιάος το βράδυ της Τρίτης. Οι πόροι για τα οδικά έργα δεν είναι ανεξάντλητοι, είπε, και πρόσθεσε πως στην Ευρώπη υπάρχει η εικόνα ότι η Ελλάδα διαθέτει σύγχρονους και καλούς αυτοκινητόδρομους, με την εξαίρεση της Κρήτης και της Εύβοιας. Τόνισε επίσης ο Υφυπουργός πως δεν θα ήταν σοβαρό εκ μέρους του να δεσμευτεί δημόσια για την κατασκευή ενός έργου, την αποκατάσταση του δρόμου Ιγουμενίτσα Πρέβεζα, το φάκελο του οποίου δεν γνώριζε εκείνη την ώρα. Είχε κληθεί στη συνέντευξη για να μιλήσει για την επικείμενη ολοκλήρωση του δρόμου Ακτίου Αμβραγία, συνέχεια του οποίου ως διέξοδος είναι ο παραλιακός δρόμος Ιγουμενίτσας Πρέβεζας. Προτείνηκα στη τηλεόραση από τη δημοσιογράφη, την κυρία Σάπικα, κατά την άποψή μου κακώς το έκανε αυτό. Κυρία Σάπικα, αν δεσμεύομαι για το συγκεκριμένο έργο, και απάντησα ότι όχι, φυσικά δεν δεσμεύομαι, διότι δεν θεωρώ ότι είναι σοβαρό ένας άνθρωπος της κυβέρνησης να δεσμεύεται τηλεοπτικά για ένα έργο το οποίο το ακούει ως έργο, όχι ως εικόνα, πρώτη φορά στη ζωή του. Είπα όμως ότι δεσμεύομαι να το δω. Η παρατήρησή μου για τα λεφτόδεντρα ήταν μια γενικότερη παρατήρηση. Και αυτό είναι μια παρατήρηση που την επαναλαμβάνω κάθε φορά. Δεν είναι κάτι καινούργιο. Κοιτάξτε, πρέπει να πούμε το εξής. Σας είπα προηγουμένως ότι οι πόροι για τα οδικά έργα δεν είναι ανεξάντλητοι. Υπάρχει καλός, κακός, σε έναν βαθμό καλός, αν θέλετε να το συζητήσουμε. Στην Ευρωπαϊκή Ένωση η εικόνα ότι η Ελλάδα έχει κάνει πολύ σημαντικά οδικά έργα. Να μην ξεχνάμε ότι στα Γιάννενα καταλήγουν δύο πάρα πολύ σοβαροί αυτοκινητόδρομοι. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι υπάρχει εντύπωση ότι στα οδικά έργα πάμε καλά, και υπάρχει εντύπωση, και δικαίως βεβαίως, αυτό πρέπει να το παραδεχτούμε, το έχουμε παραδεχτεί και εμείς ως κυβέρνηση, ότι δεν είναι το ίδιο το αποτέλεσμα σε σιδηροδρομικά έργα. Στο σιδηρόδρομο η Ελλάδα έχει μείνει πίσω. Ο κύριος Ταχιάος υποστήριξε πως σοβαρός σχεδιασμός από το κράτος σημαίνει ώριμες μελέτες για να ζητηθεί μετά χρηματοδότηση για ένα έργο, αλλά και απαραίτητη μελέτη κόστους-οφέλους. Στην περίπτωση της Υπήρου και για τα επίμαχα υποτίθεται οδικά έργα, τα παραπάνω λοιπόν. Πρέπει να είμαστε σαφείς ότι οι πόροι οι οποίοι υπάρχουν για να κατευθυνθούν σε οδικά έργα δεν είναι ανεξάντλητοι. Είναι πολύ συγκεκριμένοι πόροι. Είναι πολύ συγκεκριμένοι πόροι, τους οποίους πρέπει να τους διαχειριστούμε όχι απλώς με απόλυτη ακεραιότητα, αλλά πρέπει να τους διαχειριστούμε και με πάρα πολύ φιδό. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν υπάρχουν πόροι. Σημαίνει όμως ότι πρέπει να υπάρχει ένα στρατηγικό σχέδιο, το οποίο θα βάλει τα πράγματα σε μια χρονική σειρά που θα μας επιτρέπει να κοιτάμε τον κόσμο χωρίς να λέμε μεγάλες κουβέντες. Αυτή λοιπόν ήταν η αναφορά μου στα λεφτόδεντρα, την οποία την επαναλαμβάνω. Ό,τι έργο σκεπτόμαστε δεν σημαίνει ότι μπορεί να βρει αμέσως χρηματοδότηση. Το κλειδί όμως για μια χρηματοδότηση ποιο είναι? Το κλειδί για μια χρηματοδότηση είναι σε κάθε περίπτωση μια πλήρης μελέτη. Η οποία μελέτη δεν εξαντλείται μόνο στα γεωμετρικά χαρακτηριστικά ενός δρόμου, στο ποια δεν είναι η οριστική του χάραξη, αλλά υπάρχει μια μελέτη κόστους-οφέλους, η οποία είναι πάρα πολύ απαραίτητη για να μπει σε έναν στρατηγικό σχεδιασμό για χρηματοδότηση. Αναφέρθηκε ο Υφυπουργός στην προημερών συνάντησή του με τον κυβερνητικό βουλευτή Πρέβεζα, τονίζοντας πως ουσιαστικά ο δρόμος Πρέβεζα-Ιγουμενίτσα μπορεί να προτεραιοποιηθεί ως έργο για την Ήπειρο όταν και αν τελειώσουν οι μελέτες του. Θα ολοκληρώσουμε τη μελέτη εφόσον επιθυμεί ο Περιφερειάρχης, γιατί είχε αναλάβει αυτός τη μελέτη. Εάν επιθυμεί ο κ. Καχρημάνης να αναλάβουμε εμείς τη μελέτη, είναι κάτι που μπορούμε να το δούμε, να προχωρήσουμε εμείς τη μελέτη, να δούμε τη μελέτη του δρόμου. Αυτή είναι η βάση για να μπορέσουμε αύριο μεθαύριο να συζητήσουμε για μια χρηματοδότηση. Δεν μπορώ όμως τώρα να δεσμευτώ χρονικά ότι έχουμε λεφτά πάνω στο τραπέζι, τα οποία μπορούν να πέσουν για το συγκεκριμένο έργο. Δεν απέκλεισε ο κύριος Ταχιάος επίσης πως το κράτος θα μπορούσε να δανειοδοτηθεί για να κατασκευάσει ένα οδικό έργο σήμερα. Η Εγνατία Οδός, θυμίζουμε, ξεκίνησε με κοινοτικά χρήματα και ολοκληρώθηκε με κρατικό δανεισμό, τη στιγμή που η χώρα μας έχει αποδεσμευτεί από τις υποχρεώσεις του παρελθόντος, απέκτησε την υπηρετική βαθμίδα, έχει χαμηλό κόστος δανεισμού κλπ. Πρέπει ακόμα και για να φτάσουμε αύριο μεθαύριο να σκεφτούμε ότι μπορούμε να πάρουμε ένα δάνειο για να χρηματοδοτήσουμε ένα έργο. Τώρα πια που έχουμε και αυτή την πρόοδο στην επενδυτική βαθμίδα
σε κάθε περίπτωση πρέπει να έχουμε μια μελέτη και πάντοτε μελέτη κόστους οφέλους που σας περιέγραψα. Αυτά είναι τα βήματα. Για το δρόμο σύνδεσης Πρέβεζας-Ιόνιας Οδού, ο κύριος Σταχιάος έδειξε γνώστης της Διελκυνστίδας και του πήγαινέλα των μελετών του συγκεκριμένου έργου, με αρνητικό πρωταγωνιστή ξανά την περιφέρεια Επείρου. Δεν είπε πολλά για το συγκεκριμένο έργο, απλά επανέλαβε πως χρειάζεται σοβαρότητα και σχεδιασμός. Είμαστε εδώ για να τα συζητήσουμε όλα. Ξέρω ότι πάρα πολλές μελέτες ήρθαν μεταξύ περιφέρειας, Υπουργείου, υπήρξε μια διελκυστίδα. Τώρα αυτά δεν έχουν κανένα νόημα, μπορούμε να τα συζητήσουμε. Ξέρετε, θέλει λίγο προσοχή στο πώς αντιμετωπίζουμε ο ένας τον άλλον και πραγματικά νομίζω ότι η κυβέρνηση θέλει να βλέπει την περιφερειακή αυτοδιοίκηση στα μάτια και με πολύ έντιμο και μάλλον με ισότιμο τρόπο. Ο Υφυπουργός Υποδομών φιλοξενήθηκε στο κεντρικό δελτίο ειδήσεων της Βήμα Τηλεόραση, προετοιμασμένος να συνομιλήσει με την Περιφερειακή Αρχή Καχρημάνη λίγες μέρες πριν γίνει η αναβληθήσα συνάντηση στο μέγαρο της περιφέρειας Ηπείρου. Ήταν απόλυτα ενήμερος ο κύριος Σταχιάος για όσα ελέγχθησαν ή γράφησαν τις τελευταίες μέρες στην Ηπείρο εναντίον του και προσπάθησε να δώσει απαντήσεις σε όλους, πολιτικούς, δημοσιογράφους, τοπική κοινωνία. Έτσι, ο Μακεδόνας Υφυπουργός αποδοκίμασε τη στάση του Περιφερειάρχη ενώπιον του Τακτικού Συνεδρίου της Ένωσης Περιφερειών, αλλά και δηλώσεις του που ακολούθησαν, ενώ φάνηκε πολύ ενοχλημένος για τη φράση του Περιφερειάρχη ότι κάποιοι θέλουν να μας κάνουν Αλβανία. Εγώ έχω περάσει από την τοπική αυτοδιοίκηση 20 χρόνια, ήμουν δημοτικός σύμβουλος και αντιδήμαρχος. Ξέρω πάρα πολύ καλά, αν θέλετε, το επιχειρησιακό ήθος της τοπικής αυτοδιοίκησης, προφανώς και της περιφερειακής αυτοδιοίκησης. Ο καθένας καταλαβαίνει με το δικό του τρόπο, το τρόπο που πρέπει να διεκδικεί. Κατά σημεία δεν θέλω να σχολιάσω τόσο ακούστηκαν, παρακολουθώ έτσι με πολύ προσοχή στην αποδελτίωση όσα γράφονται και όσα λέγονται για μένα. Η ιστορία έχει υπερβεί ένα μέτρο. Δεν με ενδιαφέρει αυτό. Εγώ κάνω μια δουλειά, θέλω να είμαι σοβαρός στη δουλειά μου. Θέλω όταν κοιτάω κάποιον να το κοιτάω στα μάτια και να του λέω ναι, αυτό μπορώ να κάνω, αυτό δεν μπορώ να το κάνω. Αυτό είναι η μία παράμετρος. Εκείνο όμως που μπορώ να πω ότι με ξένησε, εκείνο που με ξένησε και με ξένησε πολιτικά εμένα τον ίδιο γιατί είμαι πολιτικό πρόσωπο, όπως νομίζω ότι δεν πρέπει να αποδίδεται κάποιος τέτοιος σκοπός στην κυβέρνηση ή κάποιες τέτοιες προθέσεις στην κυβέρνηση, είναι αυτός ο συσχετισμός με τους πολίτες μιας γειτονικής χώρας. Τους πολίτες της γειτονικής χώρας, τους οποίους σεβόμαστε, δεν θα φερόμασταν ποτέ με υποτιμητικό τρόπο. Πολλό δε μάλλον στους πολίτες της Ηπείρου, που εγώ δεν σας κρύβω ότι και ως βλάχος, στην καταγωγή μου, Μακεδόνας βέβαια, από γεννησιμίου μου, έλκω από την Ηπείρο την καταγωγή μου και το ξέρω πολύ καλά, από την Βόρεια Ηπείρο και από την Ηπείρο. Λοιπόν, δεν με ξένησε αυτού του είδους η... Ότι θα μας κάνετε Αλβανία, ότι θα μας κάνει Αλβανία υπόθηκε, ναι. Αυτό ναι, όχι, εγώ θεωρώ ότι είναι... Όχι, φερόμαστε ως Αλβανούς. Εγώ τους Αλβανούς φέρνω, εγώ σέβομαι τους Αλβανούς. Λοιπόν, δεν μ' αρέσουν αυτά τα σχόλια, οφείλω να το πω, με ξένησαν και πραγματικά πολιτικά νομίζω ότι ήταν πάρα πολύ άδικα σε ό,τι με αφορούν και αφορούν και τη σημερινή κυβέρνηση. Νομίζω ότι μπορούμε να μιλάμε πολύ τεχνοκρατικά, μπορούμε να μιλάμε σε ό,τι αφορά την πολιτική πάρα πολύ ξεκάθαρα, αλλά θα προτιμούσα αυτές οι συζητήσεις να γίνονται ψύχρεμα και νομίζω τον τόνο αυτό δίνω σήμερα και τον τόνο αυτό θέλω να φέρω και στην περιοχή σας στη συζήτηση που θα έχω με τον κύριο Περιφερειάρχη, το οποίο τιμώ, είναι ένας άνθρωπος που έχει προσφέρει πάρα πολλά στην Ηπείρο, είναι ένας άνθρωπος που αγαπάει τον τόπο του, μπορεί να έχει λίγο ορμητικό χαρακτήρα όπως έχω εγώ ως βλάχος, αλλά καλό είναι να πολλές φορές να κάνουμε μια στάση, μια στάση ψυχραιμίας.